This Christmas. Αυτά τα Χριστούγεννα. Εντάξει, τα πήρες όλα. Το παιδί! Ξεχάσαμε το παιδί! Ηρέμησε αγάπη μου. Είναι 30 χρονών μαντράχαλος. Μάνα! Τα δημητριακά! Και βάλε πρώτα το γάλα, αλλιώς θα το καταλάβω! Ρε μάνα! Σε ένα χιονισμένο τοπίο. Δεν είμαστε γιατί εδώ χιονίζει το Μάρτιο. Η μαμά μου είναι καλύτερο. Γεια σου παρεξηγημένα Γεράκο που σε φοβόμαστε στη μισή ταινία, αλλά τελικά αποδεικνύεται ότι έχεις πολύ καλή ψυχή. Μας βολιάζουνε με τον πόλη, οι σαύρες! Γνωρίστε τον Κέβιν. Είναι 30 και μένει ακόμα με τους γονείς του. Θα καταφέρει να επιβιώσει μία εβδομάδα χωρίς τη μητέρα του. Πώς βράζουν μακαρόνια. I know it's my destiny. Θα τα καταφέρει μόνο στο σπίτι. Καλά Χριστούγεννα κύριε περίεργε. Καλά Χριστούγεννα. Με αυτές τις κεραίες της 5G που μας γεμίσανε. Δες! Έχει βάλει παγίδες! Το έχω δει στην ταινία. Πάμε φύγουμε! Πάμε φύγουμε! Με παράτησαν και μ' άφησαν μόνο στο σπίτι. Μας δικούνε σαύρες! Μόνο στο σπίτι 30. Ψηλά δεν έχεις. Ελάτε να τα πάρετε!